at ACTO and to be attending my 6th graduation ceremony here. I thank my friends at ACTO and Pascalis, also a friend, for inviting me. Είναι μεγάλη μου ευχαρίστηση να βρίσκομαι στον ACTO και να παρίσταμαι για 6η χρονιά στην τελετή απονομής. Σας ευχαριστώ με τους φίλους μου και τον Πασχάλη για την πρόσκληση που μου κάνατε. Today, we proudly celebrate the achievements of the 2010 graduates. This will be a milestone in your lives and careers, and it will be a day you will never forget. I am happy to add my congratulations on this very special occasion. Σήμερα, με υπερηφάνεια γιορτάζουμε τις επιτυχίες των αποφύτων του 2010. Η μέρα αυτή θα αποτελέσει ορόσημο στη ζωή και την επαγγελματική σας πορεία και σίγουρα θα σας μείνει αξέχαστη. Είμαι χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ για να σας συγχαρώ σε αυτήν την τόσο ξεχωριστή περίσταση. It is also a day when we must not forget the support and encouragement of your families and friends. They will have made many sacrifices and suffered the challenges of examinations almost as much as you have. This is very much their day as well. Επίσης, σήμερα δεν θα πρέπει να ξεχάσουμε να αναφέρουμε τις οικογένειες και τους φίλους σας για την υποστήριξη που σας προσέφεραν. Έκαναν και εκείνοι πολλές θυσίες και σίγουρα ένιωθαν το άγχος της κάθε σας εξέτασης σχεδόν όπως και εσείς. Επομένως, η μέρα αυτή είναι πολύ σημαντική και για αυτούς. Of course, none of this would count for anything if the awards the graduates are receiving today were not from a leading institution. ACTO is an institution with an excellent reputation, earned by working to the highest possible standards from the day it started. Φυσικά, τίποτα από όλα αυτά δεν θα είχε αξία εάν τα πτυχία που σήμερα σας απονέμονται δεν προέρχονταν από ένα τόσο σημαντικό οργανισμό. Ο ACTO είναι ένας οργανισμός με εξαίρετη φήμη που οφείλεται στο υψηλό επίπεδο δουλειάς που διατηρεί από τότε που ξεκίνησε. Middlesex University is very proud to be working with ACTO as a partner. The standard of our degrees awarded here at ACTO are equivalent in every respect to those obtained by students at Middlesex University in London. Το Πανεπιστήμιο Middlesex είναι πολύ περήφανο για τη συνεργασία του με τον ACTO. Τα πτυχία που απονέμει ο ACTO είναι ισότιμα από κάθε άποψη με εκείνα που απονέμονται στους σπουδαστές του Πανεπιστημίου του Middlesex στο Λονδίνο. This arrangement is independently assessed by the British Quality Assurance Agency in the United Kingdom, which has given Middlesex University the highest possible rating for its teaching and degree programs and for its national and international partnerships, including this one at ACTO. Η ρύθμιση αυτή αξιολογείται από την Επιτροπή Διασφάλισης Ποιότητας του Ηνωμένου Βασιλείου, που κατέταξε το Πανεπιστήμιο Middlesex την υψηλότερη θέση για το επίπεδο διδασκαλίας και για τα προγράμματα σπουδών του, καθώς και για τις συνεργασίες του τόσο σε εθνικό όσο και σε διεθνές επίπεδο, συμπεριλαμβανομένης και αυτής με τον ACTO. Middlesex University has also received 3 Queen's Awards for Higher Education and the Queen's Award for Enterprise in International Trade. Επίσης, το Πανεπιστήμιο του Middlesex έχει κερδίσει 3 βραβεία της Βασίλισσας για την ανώτερη εκπαίδευση και το βραβείο Βασίλισσας για την επιχειρηματική πρωτοβουλία στο διεθνές εμπόριο. ACTO has been a partner of Middlesex University for some time, and Middlesex degree programs have run here at ACTO Athens and at ACTO Thessaloniki for several years. Our partnership has been extremely successful, and with many students currently on the Middlesex degree programs at ACTO and 484 graduating here at ACTO today in 2 ceremonies. These are large numbers. Ο ACTO έχει μακρόχρονη συνεργασία με το Middlesex και τα προγράμματα σπουδών του Middlesex τρέχουν στον ACTO Αθήνας και Θεσσαλονίκης εδώ και αρκετά χρόνια. Η
συνεργασία μας είναι απόλυτα επιτυχημένη, καθώς πολλοί σπουδαστές του ΑΚΤΟ παρακολουθούν προγράμματα που οδηγούν σε απόκτηση πτυχίου από το Middlesex και 484 σπουδαστές αποφυτούν σήμερα από τον ΑΚΤΟ σε 2 ξεχωριστές τελετές. Πρόκειται για μεγάλος αριθμός σπουδαστών. Middlesex University is a global university based in London with many partnerships in many countries. We also have campuses in Dubai and Mauritius, which are growing rapidly. Το Πανεπιστήμιο Middlesex έχει παγκόσμια εμβέλεια. Εδρεύει στο Λονδίνο και έχει συνεργασίες σε πολλές χώρες. Επίσης, διαθέτει παραδείγματα στο Ντουμπάι και στο Μαυρίκιο που αναπτύσσονται με ορκούς ρυθμούς. In addition to the 22,000 students at Middlesex University in London and the 5,000 students elsewhere in the UK, there are now 9,500 students around the world studying for Middlesex degrees. ACTO is a very important partner in this global network. Παράλληλα με τους 22.000 σπουδαστές που φοιτούν στο Πανεπιστήμιο Middlesex στο Λονδίνο και τους 5.000 σε άλλα ιδρύματα στη Μεγάλη Βρετανία, υπάρχουν ακόμη 9.500 σπουδαστές σε ολόκληρο τον κόσμο που προετοιμάζονται να λάβουν πτυχίο επικυρωμένο από το Middlesex. Σε αυτό το παγκόσμιο δίκτυο, η συνεργασία με τον ΑΚΤΟ είναι πολύ σημαντική. I know that this graduation ceremony will mark yet another step in a long and successful partnership together, and I look forward to working with ACTO as it moves into its wonderful new building here in Athens. Γνωρίζω ότι αυτή η τελετή αποφοίτησης θα σημάνει ένα ακόμη βήμα σε αυτή τη μακρόχρονη και επιτυχημένη συνεργασία και προσβλέπω στη συνεργασία με τον ΑΚΤΟ στις εξαιρετικές νέες εγκαταστάσεις του εδώ στην Αθήνα. All ACTO students graduating with Middlesex Awards become members of our Alumnus Association free of charge. This enables you to join our online alumnus network and find ACTO friends, build up professional networks, or even find a career mentor. Όλοι οι σπουδαστές του ΑΚΤΟ που παίρνουν το πτυχίο από το Middlesex έχουν την ευκαιρία να γίνουν μέλη του Συνδέσμου Αποφύτων του Πανεπιστημίου χωρίς καμία χρέωση. Αυτό τους δίνει τη δυνατότητα να συμμετέχουν στο online δίκτυο αποφύτων και να βρουν φίλους του ΑΚΤΟ, να δικτυωθούν επαγγελματικά ή ακόμη και να βρουν έναν επαγγελματικό σύμβουλο. As a member of the Middlesex Alumnus Association, you will also receive a 10% discount on most postgraduate programs and summer school courses at Middlesex University in London. Ως μέλη του Συνδέσμου Αποφύτων του Middlesex θα έχουν επίσης μία έκπτωση 10% στα περισσότερα μεταπτυχιακά προγράμματα και θερινά τμήματα του Πανεπιστημίου Middlesex στο Λονδίνο. Paschalis Bouchoris, ACTO staff, families and friends, but most of all, today's graduates, thank you once again for allowing me to be part of this happy occasion. I am proud of the graduates here today. You have all achieved a very great deal. Paschalis Bouchoris, προσωπικό του ΑΚΤΟ, συγγενείς και φίλοι, αλλά πάνω απ' όλα σημερινή μας απόφοιτη. Σας ευχαριστώ ακόμα μια φορά που μου κάνατε την τιμή να παρευρίσκομαι σε αυτή την χαρούμενη τελετή. Είμαι πολύ περήφανος για τους σημερινούς αποφύτους. Όλοι σας κατορθώσατε πολλά. Congratulations and my best wishes to you for your future careers. The world needs people of your caliber, and I am sure that in your various areas you will rise to the challenge of making the world a better place. Σας δίνω τα συγχαρητήριά μου και τις καλύτερες ευχές μου για την μελλοντική σας επαγγελματική πορεία. Ο κόσμος χρειάζεται ανθρώπους του δικού σας διαμετρήματος και είμαι σίγουρος ότι ο καθένας στον τομέα του θα αναλάβετε την πρόκληση να το κάνετε καλύτερο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ολοκληρώνεται η τελετή απονομής τίτλων σπουδών στους αποφύτους του ΑΚΤΟ του ακαδημαϊκού έτους 2009-2010. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και παρακαλούμε να παραμείνετε στις θέσεις σας μέχρι την αποχώρηση
και των σπουδαστών.